porte casune con un stemma a rete. Γνωρίζετε όλοι ότι η πόρτα είναι ανοιχτή. Όπως και των συνεργατών μου. Θα θέλαμε να μας τα λέτε αυτά τα λάθη. Και όχι αν θέλετε να τα γράφετε σε ανώνυμα site ή οτιδήποτε άλλο. Είμαστε ανοιχτοί να συζητήσουμε με οποιοδήποτε. Αλλά με επώνυμους. Με όνομα και επίθετο. Όχι με ανώνυμους. Επειδή υπάρχει και ένα ζήτημα τέτοιο με κάποια έτσι, blogs, κύριε Δήμαρχε, νομίζω ότι σε αυτό αναφέρεστε. Α, ναι, ναι. Έχουν πάρει τη δικαιοσύνη σας, οι οβίδες, τα κανόνια, δεν ξέρω πώς λέγονται. Αλλά εν πάση περιπτώσει έχει πάρει το δρόμο της δικαιοσύνης. Έχουμε φτάσει στην Αμερική τώρα. Και στην Αμερική μαζί με τη Μαρίκα τον Τούσια το Κωστή. Η Διεύθυνση Ηλεκτρονικού Εγκλήματος στην Ελλάδα το έχει στείλει στην Αμερική. Θα ξέρουμε σε λίγο ποιοι είναι αυτοί όλοι οι επώνυμοι ανώνυμοι. Tuo fa l'americano, americano, americano. Senta me chi to fa fa. Tu vuoi vivere alla moda. Έχετε ένα δύσκολο αντίπαλο. Και αυτός δεν είναι μόνο δημοτική αρχή, αλλά είναι ο Νίκος ο Καράπνος. Εγώ όσο το πιστεύω αυτό θα παλέψω. Και ξέρετε, δεν με φοβίζετε με τίποτα. Το δίκαιο θα φανεί στο τέλος. Tu ballo rock and roll, tu gioca a baseball, fai sorte per camel, chi te li dà la borsetta di mamma, tuo fa l'americano, americano.